Χαίρετε φίλες και φίλοι. Αυτή τη στιγμή έχω παραλάβει μόλις τα υλικά μου εδώ, όπως βλέπετε. Μουράτα 300 και 300 είναι 600 μπαταρίες. Όλες αυτές οι μπαταρίες με αυτές τις μπαταρίες θα φτιάξω μια μεγάλη μπαταρία για ένα πρότυπο μηχάνημα. Λεπτομέρειες θα δώσω αργότερα. Από τη στιγμή που βλέπετε αυτό το βίντεο πάω να πει ότι όλη η δουλειά πήγε καλά. Θα καταγράψω όλη τη διαδικασία της παραγωγής. Καινούργιες μπαταρίες όπως σας έδειξα, Μουράτα. Είναι από τις μεγαλύτερες μπαταρίες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά όσον αφορά σχέση έντασης και αμπερόρας, δηλαδή καύσιμο και ένταση. Μεγαλούτσικη μπαταρία. Το συγκεκριμένο pack που θα κάνω θα πρέπει να βγάζει ένταση σταθερά τουλάχιστον 200 αμπέρ για το μοτέρ, δηλαδή είναι για ηλεκτροκινητήρα, με πικ, δηλαδή μέγιστη ένταση γύρω στα 400. Θα έχει πολλές ομάδες, η κάθε ομάδα δηλαδή θα είναι γύρω στις 18 μπαταρίες αν θυμάμαι καλά είναι η κάθε ομάδα, και θα έχει 16 τέτοιες ομάδες, δηλαδή είναι γύρω στις 500 παρά 492 μπαταρίες αν θυμάμαι καλά. Θα φέρω τα σχεδιαγράμματα που έχω κάνει γιατί δεν το θυμάμαι απ' έξω. Περιμένω και το BMS που θα έρθει από το εργοστάσιο, τώρα εκτελονίζεται. Ξεκινάω να το φτιάχνω και τα λέμε στη συνέχεια. Εδώ τώρα ξεκίνησα την κατασκευή για τη μεγάλη συστοιχεία. Χρειάζομαι 16 τέτοιες ομάδες. Έχω κάνει τις 3 για την ώρα. Έχει πολύ πράγμα ακόμα. Θα γίνει μεγάλη μπαταρία, διόροφη. Από ό,τι θυμάμαι είναι 600 κάτι μπαταρίες σε σύνολο. Συνεχίζω τώρα το ποντάρισμα και θα τα πούμε στα ενδιάμεσα και πάλι. Η πρώτη φάση τελείωσε. Εδώ έχω κάνει, εδώ βλέπετε τις 8 ομάδες. Εδώ είναι οι άλλες 8. Όλα αυτά θα μπουν στη σειρά. Θα βγει μια μπαταρία περίπου 7 kW. Σε αυτήν θα μπει και το BMS, έχει έρθει σήμερα, πέρασε τελωνείο. Θα το δούμε μετά στο επόμενο βίντεο. Οπότε η πρώτη φάση ολοκληρώθηκε. Τώρα πάω στην επόμενη να αρχίσω να στείνω τις σειρές. Είναι πολύ απαιτητική η δουλειά. Όπως είπα είναι πρωτότυπο. Δηλαδή αυτή η μπαταρία τώρα γίνεται για να γίνει δοκιμαστικά να μπει σε ηλεκτροκινητήρα. Ο κατασκευαστής θα μου πει αν τελικά του κάνει δεν του κάνει. Όλη αυτή η κατασκευή δηλαδή και οι προδιαγραφές που έχω εκεί πέρα είναι με βάση το τι θέλει είναι δηλαδή αυτά που ζήτησε ο κατασκευαστής. Οπότε αυτός θα κάνει τη δοκιμή. Εγώ αυτό που έκανα είναι να εκπληρώσω τις απαιτήσεις που θέλει. Να δούμε πώς θα πάει. Έχω ετοιμάσει το 1/4 αυτή τη στιγμή της μπαταρίας. Έχουν άλλα 4 τέτοια κομμάτια. Εδώ έγιναν οι παράλληλες συνδέσεις. Εδώ σε σειρά. Στη σειρά έχει πέσει πολύ μεγάλο πάχος για να μπορεί να αντέχει κάθε ομάδα συγκεκριμένη ένταση. Τώρα πάνω σε αυτό βάζω τα μονοτικά φύλλα που θα κλείσει κάθε ομάδα. Δηλαδή θα μονωθεί όλη η μπαταρία έτσι με μια στρώση από Miller. Από πάνω θα βάλω PVC ή βακελίτη, θα δω τώρα τι από τα δύο θα κάνω. Ό,τι είναι πιο στιβαρό βασικά γιατί είναι μεγάλη μπαταρία. Συνεχίζω τα πονταρίσματα γιατί έχει πολλή δουλειά ακόμα αυτό. Εδώ, όχι σε ποιο είναι. Να το. Εδώ δείχνω εδώ το λιωμένο. Εδώ
Εδώ έφυγε ένα λαμάκι, ξετυλίχθηκε ένα λαμάκι την ώρα που το έκοβα και το λαμάκι εξατμίστηκε. Εξατμίστηκε το λαμάκι, έπεσε και πάνω στη μελαμίνη. Δείτε τι έγινε εδώ στη μελαμίνη, στον πάγκο, πάει ο πάγκος. Μέσα σε χιλιοστά του δευτερολέπτου, δηλαδή αυτές οι μπαταρίες είναι τέρατα, βγάζουν μεγαλύτερη ένταση που μπορεί να βγει από ένα στοιχείο. Θεωρητικά δηλαδή το τελικό σύνολο είναι 7 kW με μέγιστη εκφόρτιση 1340 αμπέρ. Οπότε καταλαβαίνετε τι έγινε εδώ. Τώρα συνεχίζω το μοντάρισμα γιατί έχει πολύ πράγμα ακόμα και επανέρχομαι αργότερα σε επόμενο βίντεο. Η πρώτη στρώση είναι έτοιμη. Από εδώ θα βάλω διάβλους επάνω με καλωδίωση για να ενωθεί με την άλλη πλευρά που θα είναι σε σειρά. Αυτή θα είναι η μεσαία, η μέση της θα είναι αυτή. Αυτό θα είναι το κάτω μέρος από το οποίο θα κάνω τους διάβλους. Έχει άλλη τόση μπαταρία να γίνει δηλαδή. Είναι αρκετά μεγάλη. 304 μπαταρίες ανά όροφο. Συνεχίζω και ξαναμιλάμε σε επόμενο βίντεο. Ο πρώτος όροφος είναι έτοιμος. Ο δεύτερος όροφος είναι εδώ πέρα. Όλο αυτό θα μονταριστεί, θα μπει εδώ πέρα πάνω. Εδώ είναι τα κανάλια για τις συνδέσεις σε σειρά. Η δουλειά είναι πολύ πιο δύσκολη από ό,τι υπολόγιζα. Έχω φάει μεγάλο ζόρι γιατί έχει πολλούς παραμέτρους και ασφαλείας και μηχανικές. Μένει ένα τελικό μοντάρισμα αυτών των αγωγών με εκείνες τις ομάδες και μετά οι δύο τελικοί έξοδοι που θα γίνουν για το θετικό και αρνητικό ακροδέκτη. Αυτός είναι ο επάνω όροφος από την μπαταρία, αρνητικός θετικός. Θα το περάσω ένα θερμοσυστελόμενο επάνω, να τα δέσω και να τα μοντάρω στον κάτω όροφο. Εδώ είναι και οι δύο όροφοι τώρα, ο ένας πάνω στον άλλον. Θα γίνουν τελικές συνδέσεις περιμετρικά. Δεν γινόταν διαφορετικά, δεν μπορούσα να κάνω αυτή τη high rate σύνδεση από κάτω, θα έβγαινε πολύ ανώμαλο. Οπότε καλύτερα να γίνει έξω. Θα ξηρίσω εδώ πέρα πάνω το θερμοσυστελόμενο, θα κολλήσω και θα τη ξαναμονώσω απ' έξω μετά. Συνεχίζω και τα λέμε σε λίγο. Τελείωσα και με τον δεύτερο όροφο. Έτοιμο το τέρας. 7 κιλοβατόρες. Αρκετό, πολύ πράγμα. Κάτσε να βάλω και το φως εδώ. Light, ωραίο. Ξεφόρτιστη, δηλαδή με την εργοστασιακή, 55 και 6, 16 ομάδες σε σειρά. Τώρα ήρθε η ώρα για να μοντάρω το BMS. Εδώ είναι όλες οι έξοδοι από τις ομάδες. Θα μπουν τα καλώδια της εξισορρόπησης. Επιστρέφω σε λίγο. Και ήρθε και η ώρα για το BMS. Αυτό θα κουμπωθεί επάνω στην μπαταρία. Ανεμιστήρα, 400 αμπέρ έξοδος, 3,5 κιλά. Bluetooth, ένα σωρό καλώδια εδώ, θερμικά, εξισορρόπησης,
πολύ πράγμα. Για μοντάρισμα. Έτοιμη η μπαταρία. Αυτό έγινε. Συμμαζεύτηκε, τυλίχτηκε, δέθηκε. Μπήκε και το BMS της. Είναι ανάποδα βέβαια, γιατί έτσι βολεύει για τις εξόδους. Έχει διπλά καλώδια για να μοιράζεται τα φορτία. 200-200 αμπέρ το κάθε καλώδιο. Η αρνητική έξοδος είναι εδώ, 200-200. Η θετική είναι εδώ. Από εδώ μου λείπει το παπουτσάκι, τώρα θα το βάλω. Ξέμεινε από ανταλλακτικό, οπότε σήμερα είναι Σάββατο, Δευτέρα κουμπώνω και αυτό και είναι έτοιμο για να φύγει. Το BMS μπήκε, η έξοδος του δουλεύει κανονικά και το επιβεβαιώνουμε και εδώ. Ένα λεπτό. Συνεχίζω την εγγραφή, με συγχωρείτε για το ταρακούνημα. Θετικός, αρνητικός. Ξεφόρτιση, εργοστασιακά φορτισμένη 55 και 6,5 βόλτ η κάθε ομάδα είναι. Οπότε είναι ok. Τώρα εδώ είναι το on-off της από το BMS και το Bluetooth module. Θα κατεβάσω την εφαρμογή να προγραμματίσω λίγο τα δεδομένα των μπαταριών, γιατί έτσι λειτουργεί αυτό. Έχει εφαρμογή και θα του πω δηλαδή εδώ τι χωρητικότητα έχει η μπαταρία, τι στοιχεία έχει μέσα, τι χωρητικότητα έχει κάθε ομάδα, σε ποιες εντάσεις, μέχρι ποιες εντάσεις να επιτρέψει έξοδο. Έχει δηλαδή πολλούς που θέλει παραμετροποίηση γενικά όλο αυτό το πράγμα. Εδώ είναι και το θερμόμετρό του, αισθητήρας θερμοκρασίας για να ανοίγει το βεντιλατέρ για την ψύκτρα. Κάνω και αυτό τον προγραμματισμό και επανέρχομαι. Μίνι δοκιμή φόρτισης. Τραβάει 4,38 αμπέρα αυτή τη στιγμή, που σημαίνει ότι το BMS δουλεύει κανονικά, δέχεται ρεύμα, δέχεται και να πάρει φορτίο και να στείλει φορτίο. Πάω να κάνω την παραμετροποίηση όμως τώρα. Τώρα εδώ θα σας δείξω πώς γίνεται η παραμετροποίηση. Αυτό είναι το interface. Πάνω δεξιά βλέπουμε εδώ 98 αμπερόρες. Current στη μέση, το α δεν τραβάει, δεν δίνει, 55,8 volt αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε maximum voltage αναστοιχείο 3493, το ελάχιστο 3491. Drift voltage είναι η διαφορά 0,002, σημαίνει πάρα πολύ καλό, δηλαδή πάρα πολύ καλά ισορροπημένες. Battery strings είναι 16 μπαταρίες σε σειρά. Και βλέπουμε στο μπλε χρώμα είναι αυτή που έχει το χαμηλότερο voltage και η νούμερο 5 είναι αυτή που έχει το υψηλότερο. Τώρα αλλάζοντας πάμε στην παραμετροποίηση. Βλέπουμε εδώ τώρα έχει 5 καρτέλες: Protection Parameters, Cell Characteristics, Cell Board Settings, Temperature, και μας έχει υψηλότερη τάση λειτουργίας προστασίας στα 4,25V, χαμηλότερη στο 2,70, συνολική αθρηστικά μέγιστη 68, να μην υπερβεί δηλαδή τα 68V όλη η συστοιχεία, να μην πέσει κάτω από 43 και 2. Στα 380 είναι η μέγιστη ένταση που μπορεί να πάρει το χωρίσιο εγώ, αν και αυτό θα το αλλάξω. 380 είναι πάρα πολλά, το βάλουμε 1 προς 10, θα το βάλω γύρω στα 30 αμπέρ είσοδο να μπορεί να πάρει, μην πάρει παραπάνω. Ωραία. Το discharge, την εκφόρτιση την έχω χωρίσει στα 380, 400 αμπέρ είναι το BMS, το έβαλα 380, το έβαλα λίγο χαμηλότερα. Εδώ, Cell Characteristics είναι τα χαρακτηριστικά των στοιχείων. Βλέπετε ότι γράφει μας είναι πάνω Lion, δηλαδή τύπος μπαταρίας ιόντα λιθίου. Η χωρητικότητα, η ονομαστική που έχω χωρίσει στη στοιχεία μου. Sleeping Waiting Time είναι ο χρόνος που θα κοιμηθεί η μπαταρία, θα σβήσει το BMS. Balance Stop and Start Voltage στα 3,8, δηλαδή όταν θα δει 3,8 voltage όλος αρχίζει να κάνει την εξισορρόπηση από τις μπαταρίες. Εδώ είναι αν έχεις πολλά BMS για παράλληλη και σε σειρά σύνδεση. Θερμοκρασία στους 65 βαθμούς το έχω βάλει να κλείνει, στους 70 discharge, δηλαδή όταν θα δίνει ότι θα εκφορτίζει, αν πάει 70 βαθμούς να σταματήσει. Είναι αρκετά υψηλό και αυτό αλλάζει. Τα αφήνω βέβαια και στην ευχέρεια του τελικού χρήστη να τα καθορίσει αυτά ανάλογα με τις ανάγκες του. Οπότε είναι έτοιμο και το BMS από εδώ.
Δεν έχω να κάνω κάτι άλλο. Είμαστε έτοιμοι. Αυτή είναι η μπαταρία. Τελείωσε, έγινε και η παραμετροποίηση μέσω Bluetooth. Από εδώ προγραμματίστηκε και αυτό. Βέβαια αυτό θα το αλλάξει και ο πελάτης του. Ας βάλει τις παραμέτρους που θέλει, τα ρεύματά του και αυτά, έτσι κι αλλιώς για δοκιμές θα φύγει αυτό. Δεν σας λέω ακόμα για πού είναι, για ποιον είναι και γιατί ακριβώς είναι. Είναι για μια μεγάλη εφαρμογή. Είναι η μεγαλύτερη μπαταρία που έχω φτιάξει μέχρι στιγμής. Αυτή είναι η αλήθεια, είναι η μεγαλύτερη μπαταρία που έχω κάνει. Από τις πιο απαιτητικές δουλειές που έχω κάνει. Βλέπετε τώρα, φαντάζομαι διπλό 35 καλώδιο, οπότε μπορείς να φανταστείς τι ρεύμα μπορεί να βγάλει αυτό εδώ το τέρας. Για την ώρα δεν θα προσθέσω τίποτα άλλο. Νομίζω μιλάει μόνο του το υλικό σαν κατασκευή. Θα φύγει και όταν θα έχω ανταπόκριση από τις δοκιμές του ηλεκτροκινητήρα, θα σας ενημερώσω σε επόμενο βίντεο. Όποιος έχει απορίες ή θέλει να ρωτήσει κάτι, τα στοιχεία φαίνονται κάτω. Παιδιά, χωρίς την παρεξήγηση, πολλά μηνύματα που παίρνω είναι πού μπορώ να σας βρω, τα τηλέφωνά σας, όλα αυτά φαίνονται κάτω από τα βίντεο. Δηλαδή είναι στις λεπτομέρειες του βίντεο, πρώτη καρτέλα είναι τα στοιχεία της επιχείρησης, οπότε μπορείτε να με βρείτε από εκεί. Ή κάντε μια απλή αναζήτηση στο ίντερνετ, κέντρο μπαταρίας ηλεκτρόνιου Θεσσαλονίκη, θα σας βγάλει και τα στοιχεία και την καρτέλα μου και όλα. Μου πήρε αρκετές μέρες. Η αλήθεια είναι ότι κουράστηκα, απογοητεύτηκε πάρα πολλές φορές στην πορεία, γιατί και εγώ έκανα βλακίες κατά την κατασκευή, γιατί όπως σας είπα είναι πολύ μεγάλη δουλειά. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι ασήκωτο εδώ με ένα χέρι τώρα και ζορίζομαι να το σηκώσω. Δεν ήταν εύκολο. Δεν ήταν καθόλου εύκολο, ήταν πολύ πιο δύσκολο από ό,τι φαντάστηκα. Πολύ πιο δύσκολο και πολύ πιο απαιτητικό. Ας ελπίσω όλα να πάνε καλά, αλλά όπως πάντα όταν πρόκειται για πρωτότυπο, την τελευταία κουβέντα την έχει ο πελάτης για τον οποίο προορίζεται. Δηλαδή αυτός θα μου πει αν τελικά πέτυχε ή αν θέλει αλλαγές. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω τώρα, θα το ξέρω σε κανένα μήνα φαντάζομαι. Ευχαριστώ, τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.